Για σήμερα θα παίξω Build a Soccer Squad στο Roblox και ο στόχος μας είναι ή να πάρουμε 93 overall για να μπορούμε να παίξουμε στο World Cup ή να κάνω κάποια από αυτές τις ομάδες ώστε να πάρω κάποιον captain ή κάποια καλή κάρτα, ας πούμε 110 rating. Παίρνεις παίκτες από τα Μουντιάλ, ας πούμε εδώ πέρα Αγγλία 2022. Παίρνω τον Μπέτον, δεν ξέρω ποιος είναι από copyright, δηλαδή παλιά είχε άλλο όνομα. Ρονάλντο είναι αυτός. Ρόβας. Εδώ θα πάρω τον Λούκα, δεν τον ξέρω. Μπορεί να είναι ο Λούιζ, ξέρω. Ο Κέζο, δεν τον ξέρω. Θα τον πάρω. Έχει 2030. Τον κατάω γιατί είναι καλός. Καλός τώρα. Μόντριτς. Ναι, Μόντριτς. Υπάρχει και Golden Ball Μόντριτς εδώ πέρα. Αλλά είναι κάπως σπάνιο. Φορλάν. Τι είναι αυτό τώρα. Πάμε για reroll. Δεν μου άρεσε πολύ. Ζιντάν! Ζιντάν 99. Φορλάν. Έλα. Ναι, Φορλάν. Είχε πάρει και τη χρυσή μπάλα. Όχι το Ballon d'Or, τη χρυσή μπάλα. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Δεν το παίρνω με το πρώτο, δεν πειράζει. 93 overall. 93 overall. Μπορώ να πω κούπα. Από τώρα. Ωραία, πάμε άλλο ένα. Κάτσε. Εμπαπέ. Δεν πειράζει. Πάμε Λωρίς. Έχει γενέθλια την ίδια μέρα με εμένα. Ωραία, ήταν καλό. Νούνο Μέντες. Και είναι κακιά αυτή η ομάδα. Δεν έχετε κάτι άλλο. Τζεπέτο. Ζιντάν. 104 Ζιντάν. 104 Ζιντάν. Τώρα θα είναι δύσκολο να το λούσω. Τι έλεγα? Λοιπόν, πάμε το refresh μας. Μπας και μας έχει Σαλάχ. Δεν έχει Σαλάχ. Οπότε reroll. Εδώ είναι όλοι καλοί ρε φίλοι. Ρόντρι. Ωραία, κοίτα, θα έπαιρνα τον Πέκερ. Βασικά θα πάρω τον Πέκερ, δεν ξέρω ποιος είναι. Γιατί θέλω να έχω πάλι στο κέντρο. Μην τους γεμίσω όλους. Τώρα Ρόμπεν, αν μου βγάλει. Σνάιντερ. Μια χαρά, Σνάιντερ. Δεν είχα και κάτι άλλο, θα μπορούσα να κάνω ρόλ. Αλλά δεν έκανα. Κρατάμε το 95. Εδώ 94 θέλω, ούτε κάνω 95. Κουρτουά, όχι. Αυτό θα είναι δύσκολο. Πάλι. Θα ανέβασα πάλι 95. Θα το κατεβάσουν 2 σίγουρα. Ράμος. Σέρχιο Ράμος. Γιάννη Ινφαντίνο. Τι ήταν αυτό? Ναι. Θέλω τώρα 2 πολύ καλούς. Όχι. Μην μου το χαλάτε τώρα. Μην μου το χαλάτε τώρα, είπα. Έχω ένα τελευταίο reroll. Αυτό επειδή είχε δώσει ήδη μια άμυνα. Μην το χάλασε. Μην
το χάλασε. Μου το χάλασε. Τι να κάνουμε. Μου το χάλασε. Μου το χάλασε. Μου το χάλασε και αυτός. Ωραία, λοιπόν. Καλά. Να κάτσω αφού τόση ώρα. Καλά, θα κάτσω αφού να πάρω και τα results για να έχω σε επόμενο βίντεο που θα είναι καλύτερο. Σε αυτό άμα δεν πάρω καθόλου, απλά θα πάω να παίξω στη μέρα. Ραφίνια. Όχι Ραφίνια. Χακίμι. Και είναι right back. Οπότε είναι πολύ ωραίο. Ντίνας. Ποιος είναι ο Ντίνες ρε φίλε. Ο Ντίντα μπορεί. Άμα τον λένε έτσι δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι. Μπρο. Παίζει right back. Όπως ο Βαλβέρδε. Cool. Ποιον παίρνω τώρα. Παίρνω αυτόν. Φερνάντες τώρα, Φερνάντες, δεν ξέρω πώς το λένε. Καναβάρο! Ντι Μαρία, όχι, δεν ξέρω ποιος είναι. Καλά, πάμε για Μέση εμείς τώρα, γιατί δεν είμαστε για τέτοια. Οκ, όχι Μέση, καλά να πάθω, τι να πω. Πάμε με το right back. Έχουμε πολύ καλή άμυνα, δεν γίνεται. Οκ, εντάξει, το παίρνω πίσω. Θα κάνουμε roll εδώ πέρα, δεν ανησυχούμε. Το right winger. Ωραία. Πάμε. Οκ, τι είναι αυτό τώρα. 80 center back. Και εδώ πέρα τίποτα. Οκ, εντάξει. Να δω λίγο το shop, τι εσύ. Σουάρες, Σον, Μπέλιγχαμ και Γιαμάλ. 2026, 2030 Αργεντινή και Βραζιλία. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Ωραία. Αλλά πιο πριν είχα πάρει και τον Ζιντάν 104. Τώρα απλά επειδή εδώ πέρα θέλω πολύ progress, δεν θα το κάνω τώρα και θα πάω να παίξω ένα μάτς σε κούπα. Τελικά τον είχα δείξει το Ζιντάν, το ξέχασα. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν παίζω εγώ, είμαι σαν manager και βλέπω να παίζουν οι άλλοι. Και ναι, βασικά δεν κάνω τίποτα. Απλά τους βλέπω να παίζουν. Στο κανονικό μου λογαριασμό έχω πάρει μόνο μια κούπα. Ωραία, πάμε. Union Grounds, Eastbrook, Clear Skies. Λοιπόν, αυτό είναι το όνομά μου, αν θέλετε. Clear Skies 68 βαθμού Κελσίου. Αυτός έχει 13 νίκες, 13 ήττες. Το όνομά μου είναι Zero του Bikini. Οπότε είδατε. Καλά, έχασα χθες. Μόνο μου πάω από εκεί που έχει τον Φωτάου μπορώ να το βάλω. Και αυτό είναι δύσκολο. Λοιπόν, Φορλάν, Σον, Φορλάν, Ρονάλντο, Φορλάν. Ένας αμυντικός, δεν έχω ιδέα πώς τον λένε. Μπέλιγχαμ. Ναι! Φορλάν! Στο 13! Στο 14! Ο Φορλάν μας κάνει να νικήσουμε. Ο Φορλάν.
Λοιπόν, Μόντριτς, δεν ξέρω. Φορλάν, δεν ξέρω. Αχ, Γιαμάλ είναι αυτός. Όχι, δεν ξέρω. Εγώ ποιο τέρμα έχω, δεν έχω ιδέα. Όχι, Μόντριτς, για την ισοφάριση ο Μόντριτς. Αυτός γιατί έχει 2 Γιαμάλ. Καλά, κι εγώ είχα κάνει ένα μάτς που είχα 2 Μόντριτς, 2 Καναβάρο και 2 Κεβίν Ντε Μπρόινε, σε ένα διαφορετικό. Α, καλά, εντάξει, θα χάσω. Φορλάν, Ρονάλντο, κάποιος, δεν έχω ιδέα ποιος. Από άμυνα δεν ξέρω τίποτα, έχω να πω. Ούτε τέρμα δεν ξέρω ποιος είναι. Κέζο. Ο Τσέχ δεν είναι, δεν έχει Τσεχία. Ποιος πιστεύω ότι είναι ο Κέζο. Στο τσακ, παραλίγο να το φάω. Απλά πήγε στο ημίχρονο. Φορλάν, έλα Φορλάν. Τι ήταν αυτό τώρα, Φορλάν? Κάντο ένα τσίπ την επόμενη φορά. Ωραία, Φορλάν πάλι. Λάθος Φορλάν. Ο δικός μας Ρονάλντο. Λούκα Μόντριτς πήγα να πω, αλλά είναι επίθετο αυτό το Λούκα. Φορλάν. Δοκάρι και έξω. Ο Μάλετ, ρε παιδιά, ποιος είναι? Ποιος λέτε να είναι? Κάντο, δεν ξέρω. Καντονά σκέφτηκα, αλλά δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι είναι. Θα το ξαναφάμε, αυτό εγώ κατάλαβα. Ρε μπρο, πώς το έφαγες αυτό? Δεν τρέχει καθόλου ο Κέζο. Πηγαίνει σαν το βόδι. Τι σαν το βόδι, πηγαίνει σαν χελώνα. Δεν περπατάει καν. Δεν έτρεξε για να πάει να πάρει την μπάλα, απλά περπάτησε και ήλπιζε. Έτσι είχα χάσει ένα τελικό κούπας. Ο τερματοφύλακας μου, είχα τον Νόιερ, απλά περπατούσε, φίλε, αντί για να πάει να πάρει την μπάλα τρέχοντας. Απλά περπατούσε έτσι. Λες και δεν βιαζόμασταν. Ωραία, Γιαμάλ, Φορλάν, χάνουμε. Φορλάν, Ρονάλντο. Τίποτα, δεν θα προλάβω. Σον, Μπέλιγχαμ, Φορλάν, Ρονάλντο. Τίποτα. Γιαμάλ. Χάσαμε. 25 coins πήρα. Αν θέλετε να ξαναπαίξω, γράψτε το μου στα comments. Κάντε ένα like και μία εγγραφή, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και δεν χάνετε κάτι. Δηλαδή ούτε δεν σας επηρεάζει σε κάτι εσάς προς το κακό, μόνο προς το καλύτερο. Άμα θέλετε να ξαναπαίξω και να έχω κάποιον συγκεκριμένο στόχο, πείτε μου. Ή άμα θέλετε να παίξουμε κάποιο παιχνίδι μαζί, πείτε μου. Και κάντε με φίλο. Δεν θα σας κάνω εγώ, απλά να ξέρετε, γιατί άμα πρέπει να τους κάνω όλους φίλους εγώ, φύγαμε. Οπότε απλά τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο ή short λογικά.